Paulie did the prep work. He was doing a year for contempt, and he had this wonderful system for doing the garlic. He used a razor, and he used to slice it so thin that it used to liquefy in the pan with just a little oil. It's a very good system. Okay, boys, let's see. Come on, it's ready, ready. Χαίρετε, αγαπημένοι μου φίλοι. Σήμερα θα φτιάξουμε μια καταπληκτική συνταγή. Είναι η διάσημη ιταλική συνταγή σπαγκέτι aglio e olio, που σημαίνει σκόρδο και λάδι. Τρομερή, πεντανόστιμη. Βλέπετε ότι τα υλικά είναι πανεύκολα. Ας πάμε να δούμε την καρτέλα μας τώρα. Λοιπόν, ξεκινάμε ως εξής. Έχω ήδη βάλει νερό που βράζει. Η βασική ιδιαιτερότητα αυτής της συνταγής είναι ότι έχει έντονη γεύση σκόρδου. Εγώ θα βάλω 3-4 σκελίδες επειδή μου αρέσει και έχει και ένα μικρό κικ από τον μπούκοβο. Τώρα, ανάλογα με τα δικά σας γούστα, μπορείτε να προσαρμόσετε λίγο τις ποσότητες προς τα πάνω ή προς τα κάτω. Αν δεν σας αρέσει πολύ το σκόρδο, να βάλετε λίγο λιγότερο, ή αν τρελαίνεστε, να βάλετε λίγο περισσότερο. Εγώ στο site θα έχω αναλυτικά όλες τις ποσότητες, οπότε προσαρμόζετε εσείς λιγάκι με βάση τη δική σας γεύση. Οπότε ξεκινάω με τα μακαρόνια. Δεν έχω πάρει σπαγκέτι για αυτή τη συνταγή συγκεκριμένα. Έχω πάρει λιγκουίνι, μου αρέσουν, δένουν ωραία με τη σάλτσα και έχω αλατίσει πάρα πολύ καλά το νερό. Οι συμπατριώτες μου, οι Ιταλοί, λένε ότι πρέπει να έχει τη γεύση από το νερό της θάλασσας το νερό που βράζουμε μακαρόνια για να είναι έτσι ωραίο και έτοιμο. Οπότε θα βάλω μέσα τα λιγκουίνι και θα κρατήσω και έναν χρόνο 8-9 λεπτά περίπου. Και όσο βράζουν τα λιγκουίνι θα ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τη σάλτσα μας. Η σάλτσα είναι πολύ απλή, ουσιαστικά έχει 2 υλικά, 3 υλικά. Είναι το λάδι, το οποίο θα το βάλω σε μέτρια φωτιά. Δεν θέλω να το κάψουμε γιατί θέλουμε να μην τζουρουφλιστεί το σκόρδο μας. Και θα κόψω και το σκόρδο σε πολύ λεπτά φετάκια. Όσο πιο λεπτό μπορείτε, τόσο το καλύτερο. Ιδανικά θέλουμε να τα κάνουμε σαν chips. Τόσο λεπτά. Δεν χρειάζεται να κόψετε τα δάχτυλά σας. Εγώ το έχω πάθει αρκετές φορές. Ουσιαστικά αυτό που θέλουμε από το σκόρδο είναι να μας δώσει όλο το άρωμά του και να περάσει αυτό μέσα στην σάλτσα μας, που είναι και το βασικό συστατικό μαζί με το λάδι, έτσι. Και ενώ μαγειρεύονται αυτά τα δύο, θα ψιλοκόψω και το βασιλικό μου. Παραδοσιακά να σας πω ότι η συνταγή έχει μαϊντανό και λίγο βασιλικό. Εγώ προτιμώ λίγο περισσότερο το βασιλικό, αλλά το αφήνω καθαρά πάνω σας. Προφανώς, αν προτιμάτε άλλο μυρωδικό, βάζετε το μυρωδικό της προτίμησής σας. Εμένα μου αρέσει αρκετά ο βασιλικός και θα πάω με αυτόν για το τέλος. Οπότε ξεκινάω και εδώ να το ψιλοκόβω. Και μέσα στο τηγάνι μου θα ρίξω και τον μπούκοβο. Όπως σας είπα και αυτό, ανάλογα πόσο καυτερό το θέλουμε, βάζουμε λίγο περισσότερο, λίγο λιγότερο. Έχω βάλει 2 πρέζες, νομίζω είναι καλά, είναι μια χαρά. Δεν θα είναι ούτε πολύ καυτερό, ούτε πολύ mild. Το αφήνω πάνω σας και αυτό, είναι ανάλογα με τα γούστα σας. Τσεκάρω λίγο εδώ τα μακαρόνια μου πάνε ρυθμά. Έχουν περάσει 8 λεπτάκια, τα μακαρόνια μας είναι έτοιμα. Η σάλτσα μας είναι έτοιμη. Το σκόρδο, αν δείτε εδώ πέρα, με τον αγαπητό φίλο μας το Σταμάτη, έχουν χρυσαφίσει, έχουν γίνει λίγο σαν chips. Οπότε θα πάρω λίγο από το νερό μας που έβρασε, περίπου μία κουτάλα, σιγά σιγά εδώ πέρα, θα χαμηλώσω και τη φωτιά μου, θα τα αφήσω να κάνουν μία σαλτσούλα, είναι έτοιμο ουσιαστικά. Και τώρα θα ρίξω τα μακαρόνια μέσα με την πυρούνα. Αν πέσει και λίγο νερό από τα μακαρόνια δεν μας πειράζει, δεν μας ενοχλεί καθόλου. Συνεχίζω. Όπως βλέπετε λοιπόν εδώ πέρα ανακατεύουμε όλα τα υλικά μαζί. Θα ανάψω λίγο ακόμα το μάτι να πιει το ελάχιστο νεράκι. Τα μακαρόνια μας όμως είναι έτοιμα ουσιαστικά. Με το λάδι και το νερό έχουν κάνει μια πολύ ωραία σαλτσούλα εδώ πέρα. Τέλεια. Έχει μυρίσει όλη η κουζίνα, παιδιά, δεν φαντάζεστε πόσο ωραία μυρίζει.
το σκόρδο που το έχουμε μαγειρέψει μέσα στο λαδάκι. Σε αυτή τη φάση είναι έτοιμο, θα ρίξω και την παρμεζάνα μου. Θα σβήσω τελείως τη φωτιά. Θα ανακατέψω λίγο ακόμα. Η παρμεζάνα θα βοηθήσει φυσικά και στη γεύση, αλλά και θα δέσει όλη τη σάλτσα. Πάει μέσα και ο βασιλικός, θα κρατήσω ελάχιστο για να γαρνίρουμε το πιάτο. Πάρουμε μια γενναία πυρουνιά και η κουτάλα θα μας βοηθήσει να κάνουμε μια πολύ ωραία φωλιά. Ελάχιστο αλατάκι, ελάχιστο πιπεράκι, λίγο βασιλικό και καλή μας όρεξη. Παρακαλώ πολύ το υπέροχο μαξιλάρι μας. Wow, ευχαριστώ. Λοιπόν, και για μακαρονάδες και για ό,τι άλλο φανταστείτε, θέλω subscribe στο κανάλι, comment, ουρλιαχτά από κάτω, πολλές καρδουλίτσες, πολλές αγάπες, πολύ feedback για το τι σας αρέσει, τι δεν σας αρέσει, τι άλλο θέλετε να δείτε στο κανάλι. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, φιλιά πολλά, σας αγαπώ, τσάω.